Καλησπέρα. Θέλω λίγο να μας πείτε το όνομά σας και την ιδιότητά σας γενικότερα, κάποια πράγματα για σας. Καλησπέρα σας, λέγομαι Ευαγγελία Παπανιάρη, είμαι εργάτρια, μένω στο Σικούριο Λάρισσας, είμαι 60 χρονών. Τι άλλο θέλετε? Θέλουμε να μας πείτε λίγο τι θυμάστε από την επταετία, τις αναμνήσεις σας γενικότερα. Η επταετία ήταν τα πέτρινα χρόνια. Ήταν πολύ δύσκολα χρόνια, δεν είχαμε ελευθερία λόγου. Υπήρχε φόβος, δεν βγαίναμε έξω μετά από τις 8 η ώρα. Και γενικά ήταν πολύ δύσκολα και στιγματισμένα, εννοώ στιγματισμένους ήταν οι άνθρωποι που είχαν κάποιο να μιλάνε, να φέρονται ελεύθερα, αυτά. Θυμάστε κάποια συγκεκριμένα περιστατικά Που μου έχουν μείνει στο... Ναι. Ναι. Θυμάμαι το λόγο του Γεωργίου Παπαδόπουλου. Ήταν στο ραδιόφωνο, γιατί δεν είχαμε τηλεόραση, επειδή ήμασταν στιγματισμένοι και δεν είχαμε ούτε καν ρεύμα. Και θυμάμαι ότι ήταν με εμβατήριο πρώτα αρχικά και μετά ο λόγος του ότι βλέπει την Ελλάδα σαν έναν ασθενή που θα τον βάλει στο χειρουργείο και μετά στο γύψο. Τώρα τι εννοούσε? Χειρουργείο και γύψο, σαν αυτά τα δύο συνδυάζονται. Δηλαδή να μην μιλάει κανένας. Είχατε περιστατικά αστυνομικής βίας, γιατί το Σικούριο, πείτε μας λίγο το χωριό, είναι ένα χωριό ουσιαστικά. Είναι κομμόπολη στους πρόποδες του Κισάβου και ήταν οι περισσότεροι αντάρτες από το 1940 και μετά από το 46-43 που έγιναν όλα αυτά, και υπήρχαν πολλά κρούσματα βίας, ξυλοδαρμού, εξαφανιζόταν από το σπίτι ξαφνικά κάποιος μια ωραία ημέρα και βρισκόταν στη Μακρόνισσο. Υπήρχαν κάποια που έβαζαν τέα, λέγονταν, δεν ξέρω τι ήταν, ασφάλεια τοπική, τους έδιναν κάποια όπλα, που αυτά τα όπλα δεν ούτε καν, δεν υπήρχαν ούτε σφαίρες ούτε τίποτα, για να φοβούνται κάποιοι και να μην κάνουν κάτι, οι γείτονες, και εκεί κάποιοι που ήταν, πώς να το πω, πιο ένθερμοι, πήγαιναν με το όπλο, φοβάριζαν έναν γείτονα, φοβόταν αυτός, δεν μιλούσε, δεν έκανε τίποτα. Είχαν πει στο σπίτι μας, επειδή ο πατέρας μου δεν δέχτηκε να πάρει αυτό το όπλο, γιατί φοβόταν πιο πολύ να το χρησιμοποιήσει, νόμιζε ότι θα το χρησιμοποιήσει. Και θυμάμαι ότι μπήκε ένας αστυνομικός και χτύπησε τον πατέρα μου για να αναγκαστεί και να πάρει το όπλο. Μετά, όταν έγινε το Πολυτεχνείο, πολλά παιδιά κρύφτηκαν, τραυματισμένα παιδιά, όχι σε συγκινικά πρόσωπα, γιατί θα τους έβρισκαν σίγουρα, ούτε φιλικά, σε άγνωστους παρακαλέσαν να τους κρύψουν και στα διπλανά χωριά, στην Όσα, στο Καλοχώρι, στο Χιμάντι, προσπαθούσαν δηλαδή μέσα σε αποθήκες να κρυφτούν γιατί ήταν τραυματισμένοι. Και θυμάμαι και πολύ καλά το 1900, όταν έγινε με την Κύπρο, που ήρθαν και ο στρατός εκεί, ήρθε ο κύριος Καράς, ο Κούρκουλος, τους είχαν και φαριές στολές, δεν είχαν στα μέτρα τους όπλο τίποτα, μέσα άδεια κουτιά, και ήταν όταν άρχισαν τα εμβατήρια από την αρχή, από το πρωί, εμείς αρματιάζαμε, φτιάχναμε το καπνό και είπαν ότι έγινε στην Κύπρο. Ότι μπήκαν οι Τούρκοι και ότι θα έρχονταν και από τον Εύρο. Φόβος, τρόμος. Το βράδυ δεν σκοτάδι στο χωριό,
υπήρχαν φώτα, ψωμί να πάρουμε γρήγορα, να έχουμε εφόδια. Και είχαν έρθει και στο σπίτι μου, η μητέρα μου ήταν μοδίστρα και ήρθαν και αυτοί οι καλλιτέχνες που σας είπα. Είχαν έρθει να τους μαζέψει τη στολή, γιατί ήταν σαν φουστανέλα, τους είχαν δώσει κάποια φαρδιά πράγματα, γελία δηλαδή πράγματα, ότι θα ερχόταν οι Τούρκοι στο Σικούριο, αποκλείεται. Ήθελαν να καλύψουν κάποια πράγματα άλλα που ήθελαν αυτοί. Αν είχατε παρατηρήσει ή αν θυμάστε ότι αυτό το καθεστώς του τρόμου είχε ξεκινήσει από την αρχή της επταετίας. Φυσικά. Ενώ υπήρχαν άτομα που έλεγαν ότι θα μας σώσει ο στρατός και θα πάει καλύτερα η ζωή μας, άρχισε να μην κυκλοφορεί κανένας μετά από τις 8 η ώρα το βράδυ. Ας ήταν και καλοκαίρι ή χειμώνας. Υπήρχαν κρούσματα βίας και τρόμου και ειδικά έναν άνθρωπο που θυμάμαι ότι τον είχαν χτυπήσει τόσο πολύ και μετά τον έδεσαν σε ένα άλογο του στρατού και τον έσερναν, τον έφτασαν στην πλατεία και την άλλη μέρα μάθαμε ότι είχε φύγει. Από τους δικούς του μάθαμε ότι είχαν πάει οι δικοί του στη Λάρισα και στην Αθήνα να τον βρουν, να τον συναντήσουν και μετά τον έδιωξαν στη Μακρόνισσο, όπως υπήρχαν και άλλα άτομα που είχαν φύγει για Μακρόνισσο. Φόβος στο σχολείο, στιγματισμός, αν ήσουν παιδί αριστερό, έμεινε στην ίδια τάξη. Και στο γυμνάσιο να ήσουν και στο δημοτικό θα έμενε στην ίδια τάξη. Ή θα υπήρχε ξυλοδαρμός από το δάσκαλο ότι αυτό το παιδί είναι του αριστερού, θα έμεινε απ' έξω. Δεν υπήρχε περίπτωση να προχωρήσει. Πολύ δύσκολα και με πείσμα τα παιδιά αυτά και μάλιστα είναι τώρα μεγάλα ονόματα της κοινωνίας μας. Δεν θα ήθελα να χρησιμοποιήσω τα ονόματά τους γιατί είναι και γιατροί, μεγάλοι γιατροί, ενώ ο πατέρας τους είχε περάσει στη Μακρόνισσο, είχε περάσει πολύ δύσκολα και γενικά αυτά τα παιδιά ήταν η κοινωνία του Σικουρίου, ότι έβγαλε τον αφρό της ιατρικής, καθηγητών, όλα αυτά. Κι όμως ήταν από αριστερούς. Αλλά είχαν πείσμα, διάβαζαν κρυφά. Εγώ στο σπίτι μου δεν είχαμε λάμπα, δεν είχαμε φως, είχαμε λάμπα με πετρέλαιο. Και θα έπρεπε αυτό να σβήσει την τάδε ώρα, γιατί αν περνούσε ο γείτονας που ήταν από το αντίθετο στρατόπεδο, θα έλεγε ότι εκεί πέρα διαβάζουν, όπως και εμένα με είχε πιάσει ο πατέρας μου και μου λέει, ενώ είχα κάτι χαρτιά στο χέρι, μου λέει σε έχουν φάκελο μέσα στην αστυνομία γιατί είχες το ριζοσπάστη, είχες κάποια εφημερίδα αριστερή. Ενώ εγώ είχα απλά χαρτιά που ήταν κόλλες αναφοράς και τις πήγαινα σε ένα σύλλογο που ήμασταν για να χορέψουμε και να κάνουμε. Και για να χορέψουμε στο σύλλογο χρειάστηκε άδεια από την νομαρχία για να βγούμε στην πλατεία του χωριού να χορέψουμε. Σαν χορευτικό. Φανταστείτε το τρόμο. Ένα χορευτικό χρειάζεται άδεια από την νομαρχία για να χορέψει στο χωριό. Όχι όλα τα άλλα που ήταν πολύ δύσκολα. Από την επταετία μπορούμε να πάρουμε κάποια μαθήματα για να εφαρμόσουμε σήμερα, πιστεύετε? Ή Ναι. έχει πάρει ο ελληνικός λαός κάποια μαθήματα από την επταετία? Έχει πάρει κάποια μαθήματα. Δεν καταπατά τις ιδέες και τις αξίες του άλλου, αλλά όμως ο ρατσισμός έχει μείνει ρατσισμός. Και θα ήθελα να πω ότι η γενιά του Πολυτεχνείου είναι αυτοί που πολέμησαν και όχι αυτοί που βολεύτηκαν.